Μόλις ολοκληρώθηκε η αναμέτρηση ανάμεσα στον Άταλο και τον Γουσού Αργυρούπολης, με τον Άταλο να επικρατεί με 1-0. Έχω κοντά μου τον Γενικό Αρχηγό του Γουσού Αργυρούπολης, τον Κώστα τον Ασημάκη, και θα του ζητήσω ένα πρώτο σχόλιο για τον σημερινό αγώνα, Κώστα, αφού φυσικά πούμε ότι είχε μια περίεργη εξέλιξη το μάτς. Θα μπορούσε να ήταν και 2-0 αν έβαζε ο Άταλος στο πέναλτι πριν φύγει το ημίχρονο, και λογικά στο δεύτερο θα ήταν πολύ δύσκολο να έχετε ελπίδες να πάρετε κάτι. Απ' την άλλη όμως, ειδικά μετά το 65, είχατε τις στιγμές σας και θα μπορούσατε να πάρετε και τον βαθμό της ισοπαλίας, και παίζοντας πολύ καλά, έχοντας κλείσει τον Άταλο στο μισό του γήπεδου. Οπότε σίγουρα πικρή γεύση για σας ήταν. Όμως απ' την άλλη, φαντάζομαι θα είστε ικανοποιημένοι τουλάχιστον στο όσον αφορά το δεύτερο ημίχρονο από τη διάθεση των παικτών σας. Κώστα, καλησπέρα. Ήρθαμε να παίξουμε τον πρωτοπόρο, να δώσουμε τη μάχη μας, να πάρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Δεχτήκαμε ένα γκολ από στημένη φάση, κάτι σύνηθες για μας φέτος. Τα περισσότερα γκολ που έχουμε δεχτεί είναι από στημένες φάσεις, κόρνερ και πέναλτι. Δεν είμαστε καλοί στο πρώτο ημίχρονο. Θα μπορούσε ο Άταλος να καθαρίσει το μάτς με ένα 2-0 και να πάει πιο άνετο στα πολιτήρια. Ευτυχώς για τον Άταλο για μας δεν έγινε. Κάναμε την προσπάθειά μας στο δεύτερο ημίχρονο. Είχαμε δύο πολύ καλές απεικόνες και αποκορύφωμα στο 91 λεπτό το γυριστό του Δρακοντίδη κατέληξε στο δοκάρι. Είμαστε ευχαριστημένοι από την προσπάθεια, δεν πήραμε τίποτα όμως, και είμαστε υποχρεωμένοι να συνεχίσουμε δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι εκτός έδρας, να πάρουμε εκεί κάτι από αυτό το παιχνίδι. Θέλω να τονίσω ότι η προσπάθεια των παιχτών ήταν πάρα πολύ καλή. Πιέσαμε στο δεύτερο ημίχρονο τον αντίπολο, αλλά δεν καταφέραμε κάτι. Επίσης να καυτηριάσω την συμπεριφορά κάποιων παιχτών του Άταλου, οι οποίοι μάλλον δεν έχουν καταλάβει ότι το ποδόσφαιρο παίζεται μέσα στις τέσσερις γραμμές, και αυτά τα πράγματα πέφτοντας κάτω, διεκδικώντας καθυστέρηση με δίθεν τραυματισμούς, δεν τους τιμά και σαν ποδοσφαιριστές και σαν σύλλογος. Μήπως αυτό όμως είχε και μία ευθύνη ο διαιτητής Κώστα, γιατί είδαμε να δίνει τα σπόρια προς την πλευρά του Άταλου σήμερα. Δεν θέλω να σχολιάσω. Και ίσως και λίγο παραπάνω από σπόρια, δεν ξέρω ποια είναι η άποψή σου. Αυτή τουλάχιστον έτσι είδα εγώ απ' έξω. Κώστα, εμένα με ενοχλεί, σαν άνθρωπος του ποδοσφαίρου, με ενοχλεί ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι για την ορισμένη αξία, για την κατηγορία. Επαναλαμβάνω, για την κατηγορία ορισμένη αξία, μετά το 80 να κάνουν τους ηθοποιούς, τους παίκτες ηθοποιούς. Δεν μπορεί ένας ποδοσφαιριστής από το 70 και μετά συνέχεια να τον χτυπάμε. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται ένας ποδοσφαιριστής σε κάθε εκδείξη της μπάλας στον αέρα που πηδάνε δύο ποδοσφαιριστές να πάρουν κεφαλιά να πιάνει το πρόσωπό του. Και στο τέλος, αν θέλει τη γνώμη μου, εμείς είχαμε δύο αναγκαστικές αλλαγές από τραυματισμούς. Ο Άταλος δεν ήταν αναγκαστική αλλαγή. Άρα ο παίκτης δεν χτυπάει. Δεν γίνεται ο παίκτης να χτυπάει, να σφαδάζει και μετά κάνει σπριντ. Κάποτε αυτό πρέπει να σταματήσει. Προτιμώ να φάω 5 γκολ παρά να βλέπω μια ομάδα να κάνει καθυστερήσεις μετά το 80 και να λέει ότι αυτό είναι ποδόσφαιρο. Όχι κύριε, δεν είναι ποδόσφαιρο αυτό. Κάποτε πρέπει να αλλάξει. Εγώ το λέω σαν απλός ερασιτέχνης του ποδοσφαίρου που είμαι, γιατί είχα κατακλειστεί η κατηγορία και το τοπικό από επαγγελματίες εισαγωγικά. Πόσο επαγγελματίας είσαι? Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Αυτό για μένα δεν είναι ποδόσφαιρο. Συγγνώμη που ανεβάζω τον τόνο της φωνής μου, αλλά ένα παράπονο το οποίο πρέπει να το εκφράσει κάποια στιγμή. Πρέπει να αλλάξει. Παίξε 90 λεπτά, μάτωσε για την ομάδα σου. Παίξε όπως πιστεύεις ότι είναι αυτό το ποδόσφαιρο, αλλά αυτό δεν είναι ποδόσφαιρο. Δεν είναι ποδόσφαιρο να λες ότι με χτύπησε, με έκανε, να σφαδάζεις και μετά να σηκώνεις και να κάνεις σπριτ. Νομίζω ότι αγγίζει τα όρια του θεάτρου. Κώστα, να σου κάνω μια ερώτηση τώρα για το όσον αφορά για το μάτς. Ήσασταν παθητικοί τώρα κατά τα ψέματα για 60 λεπτά. Έχω την αίσθηση ότι ήταν ασύνδετη η ομάδα, ήταν σαν να μην υπήρχε κέντρο. Παρ' όλα αυτά, μετά το 60 όμως είδαμε μια διαφορετική ομάδα, με φάσεις, με προσπάθεια. Δεν κινδύνευσε σχεδόν καθόλου. Οπότε πάλι θα σου κάνω ίσως την κλασική ερώτηση που σου κάνω κάτι σε κάθε μάτς. Τι συνέβη στα πρώτα 60 λεπτά και δεν μπορούσατε να αντιδράσετε, και τι άλλαξε στο τελευταίο μισάωρο και αντιδράσατε? Κοίτα, ίσως Κώστα, σεβαστήκαμε περισσότερο από ό,τι έπρεπε τον αντίπαλο, ο οποίος το είπα και την περασμένη, γιατί έχει εξαιρετικούς ποδοσφαιριστές, έχει πολλούς ποδοσφαιριστές σε ποιότητα. Ίσως αργήσαμε να αντιδράσουμε και αυτό τελικά το πληρώσαμε. Αλλά επαναλαμβάνω, την προσπάθειά μας την κάναμε. Την τίμια προσπάθειά μας. Μας έχουν πει διάφορα για την ομάδα μας, αλλά εμείς πάντα προσπαθούμε στον αγωνιστικό χώρο. Αν δεν σας αρέσει το παιχνίδι που παίζουμε, μην έρθετε να παίξετε μαζί μας. Τι να κάνουμε τώρα, δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα να λέγεται ότι παίζουμε με αυτούς, με τους άλλους, με τους τέτοιους. Αυτοί είμαστε. Αυτοί είμαστε, φέρνουμε την μπάλα ορθόδοξα, ορθόδοξα στην αντίπαλη περιοχή, κυνηγάμε στο σκορ. Δεν το καταφέραμε, θα το καταφέρουμε την επόμενη Κυριακή. Ωραία, Κώστα, κλείνοντας, να πούμε και για το κύπελο. Έγινε κλήρωση την Πέμπτη. Συνεχίζετε στη φάση των 16.
Παίζετε στην έδρα σα και μάλιστα αντιμετωπίζετε έναν αντίπαλο από μια κατώτερη κατηγορία. Βέβαια, το ποδόσφαιρο είναι ποδόσφαιρο. Άμα δεν παίξει, δεν μπορεί να κερδίσει. Θα παίξετε με τον Άγιο Θωμά 22 Δεκεμβρίου. Σίγουρα, Άγιο Θωμά, όλε οι ομάδε πρέπει να υπάρχει σεβασμό. Είναι μια ομάδα που παίξει στην Α κατηγορία και πρόσφατα. Είναι μια ομάδα αγωνιστική και δυνατή. Παρ' όλα αυτά, είστε μια κατηγορία πάνω. Παίζετε και στην έδρα σα. Φαντάζομαι είναι στρωμένο ο δρόμο για εσά, τουλάχιστον να προχωρήσετε ένα γύρο ακόμα. Δεν ξέρω ποια είναι η άποψή σου. Στο κήπο είναι ένα θεσμό που η ομάδα την ενδιαφέρει. Θα διαφωνήσω μαζί σου για τον Άγιο Θωμά ότι είναι ομάδα Β κατηγορία. Είναι ενδυνάμει ομάδα Α κατηγορία με 8 στα 8 στην κατηγορία. Ισχύει. Έχει πάρα πολύ εμπειρία παιδιά και νομίζω ότι θα είναι πολύ ανταγωνιστικό το μάτς και πρέπει να καταβάλουμε μεγάλη προσπάθεια για να αποκλείσουμε τη συγκεκριμένη ομάδα. Μέχρι τότε όμως έχουμε άλλα δύο παιχνίδια πρωταθλήματος, τα οποία θα προσπαθήσουμε να πάρουμε όσους βαθμούς μπορούμε για να ενεχηθούμε βαθμολογικά. Και δεύτερο συνεχόμενο εκτός έδρας, αν δεν κάνω λάθος. Παίζουμε, ναι, εκτός έδρας και μετά στην έδρα μας και μετά το κύπελο. Τότε θα σκεφτούμε το κύπελο σε 10 περίπου μέρες. Είναι πολύ δύσκολο το πρωτάθλημα. Πάντα κάθε Κυριακή, αν δείτε, όλες τις ομάδες έχουν προβλήματα συγκρότησης ενδεκάδας και 18 πολλές φορές. Όπως σημαίνει ο αντίπαλος και 16 παιδιά στον πάγκο. Έχει μόνο 16. Είναι πολύ δύσκολο το πρωτάθλημα. Κάθε εβδομάδα αντιμετωπίζουμε αρκετά προβλήματα κατάρτισης ενδεκάδας. Να σήμερα, ας πούμε, ξέρω εγώ, δύο βασικοί ποδοσφαιριστές. Ο ένας δεν έπαιξε, ο άλλος κάθισε στον πάγκο γιατί όλη τη εβδομάδα ήταν άρρωστος. Θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Κώστα, ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια στην ομάδα. Να σε καλύτερα.